Έλα πάμε, θα πούμε 100 χρόνια ιστορίας με ευρωπαϊκό μέσα. Μη συζητάς. Εγώ έχω πει ότι το γκολ, το μάτς θα το πάρουμε στο 90 φεύγα. Έλα Ραμπή. Με κεφαλιά Ιουσέφ Ελαραμπή. Ρε, ας το βάλει και ο Ρέτσος. Ας το βάλει το Παναγιώτη. Φακούλο. Ένας προπονητής που έχει στην ομάδα του να... Ποντένσε, πέρασε, θα κάνει και το σουτ, το έκανε η Πούσι ρε Κωστή! Έπιασε ρε μαλάκα! Παραλίγο το να μοιράσει το τέταρτο λεπτό. Προσπάθησε να γυρίσει. Κράτα τη ρε μαλάκα. Ο Ποντένσε πήρε ο Μπελότη. Καθάριστο. Κουαμέ, πέρασε ο Κουαμέ. Ήσυχα. Ο Κουαμέ, αλλά... Μπελότη, το σουτ υπανάω, δεν μπορούσε ο Κουαμέ στην αρχή. Ο Μπελότη σούταρε δύο φάσεις στο μάτσο με το ξεκίνημα, ένας ωραίος τελικός. Έτσι όπως ξεκίνησε. Πάμε και στην Έλληνα Παπαδοπούλου. Ένταση της το Ιταλιάνο το μάτς. Σέντρα λοιπόν 0-0 ο τελικός του Conference League. Μια βαθιά που απομακρύνει ο Μιλέκοβιτς, ο Ιμπόρα ένα γύρισμα. Ο Ποντένσε με χώρο ανέβηκε. Τον βλέπει ο Ποντένσε. Έκοψε ο Μαρτίνες Κουάρτα, πήγαινε να βρει το φορτούνι. Τι φωνάζει στον κόσμο, εσύ παίξε μπάλα. Συγκρίστε λέει ο Ποντένσε στον κόσμο, φωνάξτε πιο δυνατά. Πες μέσα ρε κοντέ. Θρύλε ολέ, θρύλε ολέ. Τρομερή ατμόσφαιρα. Για σένα ζω και τραγουδώ, τρελαίνομαι. Μια στιγμή χρειάζεται ο Ολυμπιακός. Ήσυχα. Ρόντινεϊ. Γύρισε τη σέντρα. Πού ρε μαλάκα. Καλά. Μια σέντρα ρε. Σκότ τελειώνεται. Ο Ρέτσος και παίρνει. Μπράβο Παναγιώτη. Μπράβο Σιωμέ. Ήσυχα. Κάνει λάθος. Μαλάκα φορτούνι γαμ. Ήσυχα. Επιστρέφει ο Ρέτσος. Θα χάμεις όλο ο Φορτούνης ρε μαλάκα. Έφυγε ο Ρέτσος μια χαρά. Πρέπει να βρει το ρυθμό ο Ολυμπιακός. Την πλάτη του Καμπίου Μιλέκοβιτς. Πρέπει να τσιμπήσει. Τσιμπήσει ο Τσέρμας. Τέρμα θα παίξει. Κάνει και τη σέντρα πέρα στην Ελλάδα. Περισσότεροι Μπράβο ρε Παναγιώτη. Μαλάκα η σκυλιά σου τύπος. Ποντένσε. Βάλε τον Ελαραμπή μέσα στο 91. Στο 92 σου είχε κάνει γκολ. Γκοντζάλες με μία η παλιά. Κάρμο. Μπράβο ρε Κάρμο. Τόντο. Σάρα με τον Τόντο. Πέρασε. Σούμα. Κόβει ο Κάρμο, η Μπόρα. Έσε. Δεν σταματάει να κυνηγάει. Μπελτράν. Μέσα στην περιοχή τώρα η Φιωρεντίνα. Ο Μπάρακα έχασε την επαφή. Ο Τζολάκης δύσκολα πήρε φάλτσα η μπάλα. Ο Ντοντό, νέα σέντρα. Κατέβασε ο Κίνη. Φύγε τώρα. Σήκω στο κεφάλι ο Γιώβετιτς. Στον Όρτα, ωραία. Ήσυχα. Ήσυχα. Φύγε δεξιά Όρτα. Πάει να κάνει το δύσκολο με τον Γιώβετιτς. Δεν περνάει. Ήσυχα. Φάουλ. Θα μπορούσε να πάει δεξιά πάνω στον Όρτα. Μπράβο ρε Κίνη. Έλα πάει τον Ελκαμπή. Φύγε. Με τρεις φύγε. Όρτα από αριστερά. Όρτα. Με το εξωτερικό Ελκαμπή. Δεν προλαβαίνω. Μιλέκοβιτς έκοψε. Ήσυχα. Ήσυχα. Η κεφαλιά του Ιμπόρα. Φάουλ. Και σώμα με σώμα παίζεται λίγο Δίας. Έσε. Νέα σέντρα. Ο Ελκαμπή. Στιγμές αγωνίας στην Αγία Σοφιά, 4 λεπτά πριν τελειώσει ο τελικός. Ο Ολυμπιακός έχει σκοράρει. Έχουν περάσει 2 λεπτά και δεν έχουμε μάθει ακόμα αν μετράει τον γκολ του Ελκαμπή. Ήσυχα. Ήσυχα. Τι σου μαλάκα. Θα πανηγυρίσουμε δεύτερη φορά να δεις γκολ. Να πάει στο διάλο. Πιθανό Ολυμπιακό. Πέσε κάτω ρε Μασί. Πέσε κάτω ρε Μασί. Με το πανηγύρι. Ολυμπιακός! Ολυμπιακός! Μπαίνουμε στο τελευταίο λεπτό.
Ο Ριογιάννης με το Μεντιλίμπαρ. Περιμένουν πώς και πώς. Σφίριξε! Πάμε στο Μεντιλίμπαρ. Πετυχαίνει έναν ανεπανάληπτο άθλο και κατακτά ένα ευρωπαϊκό κύπελλο UEFA. Να ζεις αυτή τη στιγμή να σε Αδίκαια με μαχητές παίκτες